που συγκεντρώνεται πάρα πολύ έντονα παντού διεθνώς και ο λόγος, θα το δούμε γιατί συμβαίνει αυτό, είναι ο κόσμος έχει αλλάξει. Το πανεπιστήμιο έχει αλλάξει. Τι σημαίνει αυτό που έχει αλλάξει, ότι ίσως θα πρέπει να αναθεωρήσουμε πάρα πολλά από αυτά τα οποία γνωρίζαμε και πώς αντιλαμβανόμασταν τον ρόλο του ακαδημαϊκού δασκάλου. Λοιπόν, όλοι όσοι βρισκόμαστε εδώ είμαστε προϊόν ενός ή περισσότερων εκπαιδευτικών συστημάτων και αναφέρομαι αποκλειστικά στην τυπική εκπαίδευση σε όλες τις βαθμίδες. Κοινό χαρακτηριστικό όλων αυτών των βαθμίδων της εκπαίδευσης, και το έχουμε βιώσει εμείς, μιας και είμαστε το προϊόν αυτού του συστήματος, είναι ότι εκεί παρέχεται τη διδασκαλία. Η διδασκαλία, την έχουμε βιώσει εμείς. Εμείς έχουμε διαμορφωθεί από τη διδασκαλία. Ξέρετε, στο δημοτικό διδάσκουν δάσκαλοι που εκπαιδεύτηκαν ειδικά για αυτόν τον σκοπό, έτσι, σε κάποια παιδαγωγικά τμήματα. Στο γυμνάσιο ή στο λύκειο διδάσκουν καθηγητές οι οποίοι κυρίως διαθέτουν μόνο μια θεωρητική κατάρτιση στο μάθημα ή στα γνωστικά αντικείμενα για τα οποία προσλαμβάνονται να διδάξουν. Αρκετοί από αυτούς παρακολουθούν κάποια μαθήματα παιδαγωγικής και διδακτικής, αλλά όχι όλοι υποχρεωτικά. Αυτό είναι μια ελληνική πρωτοτυπία, μου φαίνεται. Είναι δυνατόν, σκέφτεται κανείς, να διδάσκει κάποιος χωρίς να έχει έστω έρθει σε επαφή με κάποιες έννοιες της παιδαγωγικής, αυτής της επιστήμης, για πάση περιπτώσει αυτού του χώρου της γνώσης, του πεδίου της γνώσης. Ναι. Τώρα πια και λόγω ΑΣΕΠ, σχεδόν όλοι όσοι διορίζονται στη μέση εκπαίδευση αποκτούν κάποιες θεωρητικές γνώσεις παιδαγωγικής, χωρίς όμως πρακτική, διδακτική κατάρτιση. Το θέμα της πρακτικής. Η εκπαίδευση του εκπαιδευτικού δασκάλου είναι ένα επάγγελμα, ένα vocation, ένα profession, όπως λέμε. Είναι επαγγελματική εκπαίδευση. Καταρχήν. Ενδεικτικά είναι τα ποσοστά, ενδεικτικά είναι τα ευρήματα μιας έρευνας που έγινε πάνω σε 78 προγράμματα σπουδών στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα εδώ στην Ελλάδα. Προγράμματα των οποίων οι απόφοιτοι κατοχυρώνουν δικαίωμα πρόσληψης στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Μόνο σε 36 από τα 78 προγράμματα προσφέρονται μόνο σε 36 από τα 78 προσφέρεται παιδαγωγική κατάρτιση και τη μορφή υποχρεωτικών μαθημάτων και σύμφωνα με τα στοιχεία της ίδιας έρευνας, ακόμα πιο υποβαθμισμένη εμφανίζεται η πρακτική άσκηση. Αν μπει κανείς στο σύνολο του προγράμματος και της εκπαίδευσης και της κατάρτισης. Προβλέπεται μόνο σε 21 από τα 78 προγράμματα. Τώρα, για να έχουμε ένα μέτρο σύγκρισης, θα σας πω ότι στη Σουηδία, στην εκπαίδευση των εκπαιδευτικών, η παιδαγωγική διδακτική κατάρτιση και η πρακτική άσκηση των υποψηφίων εκπαιδευτικών όλων των βαθμίδων είναι υποχρεωτική. Μιλάμε για πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια, θα λέμε όλων των βαθμίδων. Θα έλεγα και της πανεπιστημιακής, αλλά θα επανέλθω σε αυτό. Τα υποχρεωτικά μαθήματα του επαγγελματικού κορμού που σας είχα αναφέρει πριν περιέχουν γνωστικούς τομείς που αντιστοιχούν σε 60 μονάδες ECTS. 60 μονάδες ECTS αντιστοιχούν σε full-time σπουδές ενός έτους. Πρόκειται για αντικείμενα όπως για μαθήματα αξιολόγηση, βαθμολόγηση και ποιοτική βελτίωση, θεωρίες αναλυτικού προγράμματος σπουδών και διδακτικής,
Ιστορία, οργάνωση και όροι λειτουργίας του εκπαιδευτικού συστήματος, θεμελιακές αρχές της δημοκρατίας. Μεγάλη έμφαση γίνεται στο θέμα της δημοκρατικής αγωγής. Κοινωνικές σχέσεις, διαχείριση συγκρούσεων και ηγεσία, ανάπτυξη, μάθηση, ειδική αγωγή και επιστημονική θεωρία και έργο. Όλα αυτά συγκροτούν δηλαδή τον επαγγελματικό κορμό του μελλοντικού εκπαιδευτικού. Είναι λογικό. Και η επιλογή αυτή και η σύνθεση του κορμού αυτού, του περιεχομένου του κορμού αυτού, γίνεται στη βάση μιας άποψης, μιας ιδέας, μιας θεωρίας γύρω από το τι συνιστά ένα επάγγελμα και τι συγκροτεί τον επαγγελματισμό ενός επαγγελματία. Κάποιο ατόμου που επιτελεί ένα έργο. Και σε αυτό θα επανέλθω, όπως βλέπω, ο χρόνος τρέχει. Στην Ελλάδα γνωρίζουμε, και όχι μόνο έτσι, διεξάγεται εκτενής έρευνα για τη βελτίωση της διδασκαλίας και μάθησης στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Αν δείξει κανείς τις δημοσιεύσεις που γίνονται κλπ., βλέπει ότι γίνονται πάρα πολλές δημοσιεύσεις πάνω στον τομέα αυτών. Και προσφέρονται επίσης συνεχώς προγράμματα επιμόρφωσης στους εκπαιδευτικούς. Δεν συμβαίνει όμως αυτό στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Ποιας μορφής επιμόρφωση έχουν οι καθηγητές των πανεπιστημίων, εκτός από τα σαμπάτικας. Και τα σαμπάτικας είναι μια μορφή επιμόρφωση, έτσι. Αλλά αν το δούμε διαφορετικά, με ποιο τρόπο το πανεπιστήμιο σαν εργοδότης ενδιαφέρεται για την επαγγελματική βελτίωση του προσωπικού του. Τι είδους επιμόρφωση έχουν, σε ποια σεμινάρια συμμετέχουν και ποιος το είναι γι' αυτό. Γιατί δηλαδή να θεωρείται αυτονόητη παιδαγωγική διδακτική κατάρτιση των εκπαιδευτικών πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, αλλά όχι των καθηγητών τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Είναι ένα ερώτημα. Αυτό ήταν τη στατιστική της διαρροής. Παρένθεση εδώ. Και τότε έφυγε ο υπουργός μας. Μάλλον ο υπουργός παιδείας της Ελλάδας. Εκεί που έχουμε χάσει τη μάχη, αυτή τη στιγμή είναι στη μάχη της διαρροής των εγκεφάλων. Εγώ το διάβασα αυτό έτσι το ερώτημα. Και ποια μάχη έχουμε κερδίσει. Ξέχασα επίσης να σας πω στην παρουσίαση, μάλλον σας είπα ότι συμμετείχα στις αξιολογήσεις κλπ. Αυτά είναι κάποια δημοσιεύματα. Να, η εμπειρία μου αυτή. Γιατί εγώ την αγαπάω την Ελλάδα, είμαι αυτούς που έφυγαν μένα, αλλά διατηρώ πολύ έντονες σχέσεις και δεσμούς με την Ελλάδα. Και ειδικά με το Πανεπιστήμιο της Πάντας, και αυτό ξέχασα να σας το πω. Με τον συνάδελφο και καλό φίλο Θανάση εδώ, έχουμε μια συνεργασία. Το τμήμα το δικό μας με το τμήμα σας, ουσιαστικά τα πανεπιστήμια μας. Οπότε, αυτό είναι ένα θέμα που σας αφορά όλους, να διαβρύνουμε αυτή τη συνεργασία, ώστε να γίνεται και ανταλλαγή και σε περισσότερο από το μόνο ενός. Και είστε πρόσδεκτοι όλοι. Και αυτό το εννοώ εγώ. Είμαι υπέρ της συνεργασίας και ειδικά της συνεργασίας η οποία καταλήγει σε καινούργια πράγματα, σε καινοτόμα πράγματα, καινούργια προγράμματα. Γιατί να μην έχουμε τουλάχιστον ένα μεταπτυχιακό ή ακόμα και ένα διδακτορικό, διεθνοποιημένο. Δηλαδή θα
μπορεί στο Πανεπιστήμιο Πατρών, ή εδώ το τμήμα εδώ, το δικό σας, να είναι τμήμα ενός ευρύτερου δικτύου, ενός διδακτορικού προγράμματος ή ενός μεταπτυχιακού, όπου οι συμμετέχοντες θα μπορούσαν να συμμετέχουν στο πρόγραμμα αυτό, είτε ταξιδεύοντας, παρακολουθώντας κάποια μαθήματα σε μια άλλη χώρα ή σε άλλες χώρες, και να παίρνουν και ένα κοινό τίτλο. Υπάρχουν αυτές οι δυνατότητες. Είναι καιρός πλέον και για το Πανεπιστήμιο των Πατρών να προσφέρει περισσότερα αγγλόφωνα προγράμματα. Πιθανόν να διευκολύνει αυτή την ανταλλαγή. Δυστυχώς έχει γίνει σαν λίγκουα η αγγλική, εκτός και αν καταφέρουν και ξανακάνουμε την ελληνική λίγκουα φράγμα. Λίγκουα φράγμα. Αυτό είναι ένα θέμα που είναι ανοιχτό και θα το συζητήσουμε μαζί, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε.